Γεια σας πάλι, ξέρω σας έλειψα, διακόψα πάρα πολύ από το πέρσι. Έχω πει πάρα πολλές φορές ότι φέτος θα συνεχίσουμε. Βέβαια, μπαίνουμε στην καινούργια σεζόν, φέτος υπάρχει πρόγραμμα, υπάρχει feedback από πίσω όλο το καλοκαίρι και από όταν σταμάτησα μέχρι και σήμερα, ώστε να μην υπάρχει διακοπή και φέτος. Το πρώτο βίντεο θα είναι το τέρμα από μία κατηγορία βίντεο που υπήρχε στο προηγούμενη σεζόν, το δράμα ενός μάγειρα. Ήρθε η ώρα για το τελευταίο βίντεο. Είναι άραγε όμως το τελευταίο βίντεο? Λογικά θα είναι. Έχω μοιραστεί μαζί σας μέσα από αυτήν την κατηγορία βίντεο πράγματα που έχουν συμβεί σε μένα, ιστορίες, χωρίς να έχω θίξει ονόματα και επιχειρήσεις. Κανονικά θα έπρεπε να το έχω κάνει. Πάμε να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο, να τελειώσει αυτή η κατηγορία και η ομάδα βίντεο, να μπούμε στις καινούργιες και σιγά σιγά να δούμε καινούργια πράγματα. Πέφτει το intro και πάμε να δούμε παρακάτω. Σε αυτό το σημείο του βίντεο να σας ενημερώσω ότι βίντεο ανεβαίνουν 2 φορές την εβδομάδα σε 9 ώρα φέτος, κάθε Τετάρτη και Σάββατο στις 3. Πατήστε καμπανάκι, subscribe, να είσαστε πάντα εκεί πέρα ενημερωμένοι ότι έχετε καινούριο βίντεο και εμείς θα τα λέμε σε εβδομαδιαία βάση 2 φορές. Λοιπόν, σήμερα θέλω να μιλήσουμε για κάτι το οποίο το θεωρώ αισχρό, ντροπή και για κανένα λόγο δεν είναι ωραίο να γίνεται. Όταν ξεκίνησα να δουλεύω δεν ήξερα τι κοστίζει ένας υπάλληλος σε έναν επιχειρηματία, αργότερα στην πορεία έμαθα. Αλλά για μένα θεωρώ ότι είναι ντροπή να βάζεις τον υπάλληλό σου, ο οποίος δουλεύει για εσένα, σου φέρνει λεφτά εσένα, να το βάζεις να πληρώσεις το νερό. Το νερό έχει κοστολογική αξία όταν το αγοράζει κάποιος από 0,08 λεπτά έως 10 με 12 λεπτά. Το πουλάει 50, που σημαίνει ότι έχει κέρδος. Άντε τώρα, έτσι όπως έχει γίνει η κατάσταση, να πληρώνει και ένα περιβαλλοντικό τέλος στο κράτος, γιατί τους υποχρεώνει από τη στιγμή που είναι πλαστικό το μπουκάλι. Δεν γίνεται να ζητάς από μένα το ποσό των 50 λεπτών να στο δώσω. Άντε και θες να στο πληρώσω. Δώσ' το μου στην τιμή του κόστους που το αγοράζεις, όχι στην αγοραστική αξία που το δίνεις στον κάθε καταναλωτή. Δέχομαι ότι οι περισσότεροι που φεύγουν σεζόν και τα σχετικά, οι επιχειρηματίες τους λένε ότι υπάρχει διαμονή, εννοείται, δεν θα πληρώσω εγώ για να έρθω να δουλεύω σε σένα ένα κατάλημα για να μένω όλο το καλοκαίρι, αλλά και σου δίνει και τροφή, το δέχομαι, αλλά όχι να μου ζητάς να σου πληρώσω το νερό. Το νερό είναι κάτι το οποίο θα το δίνεις σε ένα ζωντανό, σε ένα τετράποδο που ζεσταίνεται, θα δίνεις νεράκι. Σε μένα γιατί θες να στο πληρώσω? Θες να βγάλεις από τη μύγα ξύγκι. Είσαι απαράδεκτος. Και το επόμενο χειρότερο για μένα είναι ο καφές. Πας καλά. Ο καφές είναι το μεγαλύτερο κέρδος που έχει μια επιχείρηση. Είναι σχεδόν 100% κέρδος. Βγάζεις πραγματικά πολλά λεφτά από κάτι πάρα πολύ φθηνό. Και μου ζητάς να σου πληρώσω τον καφέ. Τον καφέ. Εσύ μπορείς να ξεκινήσεις το πρωί να δουλέψεις ή να κάνεις οτιδήποτε χωρίς να πιεις καφέ. Που και στην τελική, αν κάτσεις και το σκεφτείς, θα ζητήσω ένα καφέ, θα πιω 2 γουλιές για να κάνω ένα τσιγάρο πριν μπω μέσα, να φάω το ξύλο όλης της ημέρας και μετά θα τον αφήσω σε μια άκρη. Δεν θα πίνεται, αλλά δεν θα σου ζητήσω καινούριο. Μέχρι το τέλος της ημέρας, μέχρι να φύγω, μέχρι να το βαρεθώ, στο επόμενο τσιγάρο μου όταν καταφέρω να κάνω, αυτό τον καφέ θα πάρω. Θα του βάλω μέσα 2 παγάκια και θα πάρω και θα συνεχίσω να τον πίνω. Αυτό το ξέπλυμα που δεν πίνεται πια, εγώ όμως θα συνεχίσω να το πίνω. Όσοι για μένα κάνετε αυτά τα 2 πράγματα, το να βάζετε το προσωπικό σας να πληρώσει καφέ και νερό, που τα δικά του τα 2,5 ευρώ λυμπίζεσαι, θα πάρεις από αυτό ένα 2,5 ευρώ και θα σωθείς. Σου βγάζει δουλειά και σου φέρνει χιλιάρικα από πίσω. Τέλος πάντων, για μένα δώστε μία αλφα ελευθερία στο προσωπικό σας για να μπορείτε να το έχετε παρακάτω. Να το έχετε και για επόμενες σεζόν, για επόμενες χρονιές. Όσο το έχεις με το χαλινάρι και τον έχεις με το βούρδουλα και είσαι συνέχεια στις παρατηρήσεις και συνέχεια κάτι σε ενοχλεί, δεν θα έχεις προσωπικό μακροχρόνια ποτέ. Είναι άσχημο να ξυπνάει ο υπάλληλος κάθε μέρα από το σπίτι του και να σε εκτηρίζει την ώρα και τη στιγμή που χρειάζεται να πάει για ακόμα μία φορά στη δουλειά του.
Καλό είναι να υπάρχει ένα κλίμα όμορφο, ώστε ο υπάλληλος να χαίρεται που θα πάει να δουλέψει, γιατί ξέρει ότι θα ανταμοιφθεί, ξέρει ότι δεν θα είναι κάποιος εκεί πέρα που συνέχεια θα τον εκνευρίζει, θα του σπάσει τα νεύρα. Και όπως σοφά λέει μια φίλη μου, ο σεβασμός θα έπρεπε να είναι αυτονόητος και όχι να τον επιζητάει ο καθένας από τους άλλους. Διότι αν ένα πρωί ο εργαζόμενος σας ξυπνήσει και έρθει και σας πει έχετε 15 μέρες να βρείτε καινούριο άτομο, εγώ φεύγω, τότε θα αναγκαστείς να μπεις εσύ μέσα να τα κάνεις όλα αυτά που έκανε αυτός πριν, διότι δεν θα βρεις προσωπικό λέγοντάς του όλα αυτά. Και άμα θες νεράκι ή καφέ, ξέρεις, πληρώνεις. Καθίστε λοιπόν όλοι εσείς εκεί πέρα έξω με τις μεγάλες τσέπες, οι ξενοδόχοι, οι εστιατόρες και δεν ξέρω εγώ ποιοι, και δείτε λίγο τα πράγματα ρεαλιστικά, διότι τις πολυτελείς διακοπούλες σας το καλοκαίρι και το χειμώνα, γιατί έχετε βγάλει αρκετά λεφτά ώστε να ταξιδέψετε το χειμώνα και να περάσετε καλά, και τα κουβαρνταλίκια που κάνετε σε παρέες, σε φίλους, κεράσματα και δεν ξέρω εγώ τι, από τις δικές μας τις πλατούλες έχουν βγει όλα. Δεν είναι ότι δεν με πληρώνεις. Με πληρώνεις, δεν δουλεύω τζάμπα. Φυσικά και με πληρώνεις. Αλλά και 1.000 και 1.200 ευρώ να μου δίνεις για τις 12 και 13 ώρες που ξεπατώνομαι, και εγώ μέσα σε αυτές τις 12 και 13 ώρες μπορεί να σου βγάλω τζίρο ίσα με 2 φορές και 3 φορές το μισθό μου. Νομίζω ότι έχω κάθε δικαίωμα να μιλάω και να μπορώ να εκφέρω τη γνώμη μου και την άποψή μου για όλα αυτά. Κάποια στιγμή θα έπρεπε όλοι να σας μουτζώσουμε και να σας αφήσουμε λίγο να πελαγώσετε, να δείτε πώς γίνεται. Γιατί όταν εγώ έρχομαι σε μια δουλειά, σε ζώνη ειδικά, είμαι σχεδόν συσσαγωγικά, έχω μεγάλη ανάγκη γιατί θέλω γρήγορα λεφτά σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Οπότε εκεί πατάτε εσείς πάνω στην ανάγκη του εργαζόμενου και εκμεταλλεύεστε καταστάσεις, οπότε κάνετε όσα κάνετε. Βέβαια, μια πασοφή παροιμία του λαού λέει ότι τα μεταξωτά βρακιά θέλουν και επιδέξιους κόλους. Στην προκειμένη περίπτωση εσείς είστε απλά ο κόλος. Και καλό θα ήταν, αν θέλετε να δείτε πραγματικά πώς γίνεται η δουλειά αυτή που με έχεις προσλάβει να κάνω και το τι φορτίο κουβαλάω και πόσο άγχος, πόση ένταση, πόσο στην πίεση είναι όλη η μέρα μου, έλα μια εβδομάδα απλά δίπλα μου να βλέπεις τι κάνω, όχι να κάνεις, να με βλέπεις απλά. Αν καταφέρεις να αντέξεις θερμοκρασίες, την πίεση και τις τόσες ώρες, όλη την εβδομάδα, εγώ θα σου βγάλω το καπέλο. Αλλά κανένας σας δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Δεν είμαι συνδικαλιστής, γιατί το έχω ακούσει και αυτό, να με λέει ένας μάνατζερ μου κάποια στιγμή ότι είμαι συνδικαλιστής με αυτά που έλεγα, επειδή δεν έβρισκαν προσωπικό να δουλέψει στη σεζόν γενικότερα σε όλη τη χώρα. Και είπα καλά τους κάνουνε και με είπε συνδικαλιστή, γιατί κάναμε μια συζήτηση και με ρωτούσε κάποια πράγματα και είδε ότι συμφωνώ πάρα πολύ με όσα συμβαίνουνε και ότι καλά να πάθουνε όλα τα μεγάλα τα κεφάλια από πάνω που από τη στιγμή που δεν προσφέρουν δεν μπορούν να βρούνε κιόλας. Και γύρισα και με είπε συνδικαλιστή. Δεν είμαι συνδικαλιστής. Απλά άνοιξα τα μάτια μου, είδα κάποια πράγματα καθαρά και κατάλαβα ότι είμαι εργαζόμενος. Ούτε σκλάβος, ούτε δούλος, ούτε ζώο είμαι για να με εκμεταλλεύεται κάποιος από τη στιγμή που εγώ πάω να εργαστώ για αυτόν. Του βγάζω πάρα πολύ χρήμα και το ξέρω ότι βγάζει πολύ χρήμα ένας άνθρωπος ο οποίος δουλεύει σεζόν, διότι τρώει ντου μόνιμα, δουλεύει ασταμάτητα πάρα πολλές ώρες και έχει ένα σκυμμένο κεφάλι και κατεβάζει. Έχει ένα σκυμμένο κεφάλι, βγάζει ατελείωτες ώρες δουλειάς, με ελάχιστο διάλειμμα και δεν έχει όρεξη να κάνει τίποτα άλλο μέσα στη μέρα του. Γιατί όταν φεύγει σεζόν, καλός ή κακός, η ζωή σου είναι η δουλειά σου. Κάτι τελευταίο θέλω απλώς να πω σε όσους από εσάς έχετε περάσει δύσκολες καταστάσεις με εργοδότες και έχετε φάει τα σκατά που λένε. Αν γίνετε στη ζωή σας ποτέ εργοδότες, να θυμάστε πάντα τους ανθρώπους αυτούς που σας εκνεύριζαν, για ποιο λόγο σας εκνεύριζαν, και να μην γίνετε ποτέ σαν αυτούς. Όποιος και αν σας συμβουλεύει από πίσω, λογιστές, δικηγόροι, οικογένεια, φίλοι, δεν ξέρω ποιος, μην γίνετε ποτέ σαν αυτούς που θυμάστε και νευριάζετε στο πέρασμα των χρόνων. Αυτό ήταν το βίντεο, τελευταίο βίντεο, πολύ ήρεμος, το είδατε. Είναι το τελευταίο. Αφήνω ένα ερωτηματικό. Δεν ξέρεις ποτέ πώς θα έρθουνε. Μπορεί να μου σκάσουν και άλλα πράγματα που να θυμηθώ. Να θέλω να τα πω, να γίνουν βίντεο πάλι μέσα σε αυτή την κατηγορία. Θεωρώ όμως πως έχει κλείσει. Βέβαια, αφήνω ένα πολύ μικρό παραθυράκι ανοιχτό για όλο αυτό. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά. Να είσαστε όλοι καλά, να χαμογελάτε. Είναι μεταδοτικό. Να προσφέρετε στοργή και αγάπη στον κόσμο
είτε τον ξέρετε είτε όχι, να υπερασπίζεστε όποιον μπορείτε να υπερασπιστείτε, να είσαστε όλοι καλά, να χαμογελάτε, σας αγαπάω πάρα πολύ. Φιλιά πολλά, τα λέμε στο επόμενο. See ya!